του ΕΚΠΑ. Κύριε καθηγητά, έχετε 20 λεπτά για να αναπτύξετε το θέμα σας σχετικά με τη γυναίκα και τη σωτηρία του κόσμου. Σχόλια στη θεολογική σκέψη του Πολ Ευδοκίμοφ για τη θέση της γυναίκας στη ζωή της Εκκλησίας. Σας ακούμε. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ για το λόγο που μου δίνετε στην φάση αυτή της επιστημονικής μας διημερίδας και ξεκινώ ευθύς αμέσως λέγοντας ότι η σκέψη του Πολ Ευδοκίμοφ τοποθετείται στο σταυροδρόμι μεταξύ θεολογίας, ανθρωπολογίας και φιλοσοφίας και περιέχει μια έντονα ποιητική και υπαρξιακή διάσταση που προκαλεί τον αναγνώστη να διαβάσει και να ερμηνεύσει εκ νέου την πλούσια ανθρωπολογική παράδοση των πατέρων της Εκκλησίας σε κριτικό διάλογο με τη σύγχρονη σκέψη της ευρωπαϊκής φαινομενολογικής παράδοσης. Στην παρούσα εισήγηση θα επιχειρηθεί να παρουσιαστεί κριτικά η σύνθεση του Ρώσου θεολόγου και φιλοσόφου για τη θέση της γυναίκας στο πλαίσιο της θεολογικής ανθρωπολογίας της Ορθόδοξης παράδοσης, σε διάλογο με τα ρεύματα της ευρωπαϊκής σκέψης και φιλοσοφίας, αλλά και οι δυνατότητες μιας ορθόδοξης θεώρησης των σχέσεων μεταξύ άντρα και γυναίκας στην προοπτική του μυστηρίου της σωτηρίας του κόσμου και του ανθρώπου. Ο Πολ Ευδοκίμοφ υπήρξε πρωτοπόρος στην ανάδειξη της θέσης της γυναίκας στην Ορθόδοξη θεολογία ήδη από τη δεκαετία του 40, προτείνοντας να δούμε το γυναικείο ζήτημα μέσα από μια βαθιά θεολογική θεώρηση της ανθρωπολογίας. Από τα έργα του Ρώσου θεολόγου της Διασποράς και καθηγητή στο Ορθόδοξο Ινστιτούτο του Αγίου Σεργίου στο Παρίσι, «Η γυναίκα και η σωτηρία του κόσμου», που είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά, «Ο γάμος, μυστήριο της αγάπης» και η «Ανακαίνιση του πνεύματος», δύο ακόμα αμετάφραστα έργα, που είναι στα γαλλικά, θα αντλήσουμε τις κύριες γραμμές των απόψεων του πρώτου Ορθόδοξου θεολόγου, που συστηματικά μελέτησε και εξέφρασε με ποιητικό, αισθητικό και θεολογικό τρόπο τη θέση και σημασία της γυναίκας στο μυστήριο του Χριστού και της Εκκλησίας. Ο Πολ Ευδοκίμοφ θεωρούσε ότι η γόνιμη και δημιουργική αφομοίωση της πατερικής σκέψης και παράδοσης και η μεθερμηνία της μέσα στην προβληματική της εποχής μας θα μπορούσε να αποτελέσει μια νέα ρωμαλαία σύνθεση για τη θεολογία του 20ου αιώνα. Στην ίδια γραμμή με τον πατέρα Γεώργιο Φλωρόφσκι και τον Βλαδίμηρο Λόσκι, ο Ευδοκίμοφ προσέλαβε κριτικά και προσεκτικά τις πιο ενδιαφέρουσες διαισθήσεις και του σοφιολογικού ρεύματος των Ρώσων της Διασποράς. Σταθερή θέση του Ευδοκίμοφ υπήρξε η νεοπατερική σύνθεση ως επικαιροποίηση της παράδοσης στην εποχή μας. Βαίνοντας ασφαλώς προς αυτή την ερμηνευτική και κριτική προσέγγιση, θεωρούσε ότι θα ήταν σοβαρό λάθος η μεγαλειώδης και διορατική προβληματική των πατέρων να αποβεί η επιστήμη των εντύμων γραμματέων που διαβάζουν το γράμμα και συσκοτίζουν το ήθος και το φρόνημα της πατερικής σκέψης. Ο Ευδοκίμοφ εκκινεί από τη διαπίστωση ότι ο σύγχρονος χριστιανικός κόσμος παρατηρεί παθητικά τις μεγάλες αλλαγές στην κοινωνία και στον πολιτισμό της νεωτερικότητας. Η χριστιανοσύνη βρίσκεται πλέον στο περιθώριο των εξελίξεων της ιστορίας, καθώς οι χριστιανικές κοινότητες συσπυρώνονται στον εαυτό τους και κυρίως στο ένδοξο παρελθόν τους. Όλες οι νεότερες εξελίξεις και μεταρρυθμίσεις στο σύγχρονο κόσμο πραγματοποιούνται ερήμην της Εκκλησίας από παράγοντες και κοσμικές δυνάμεις άσχετες με την Εκκλησία. Ωστόσο, η ιστορία δεν ανέχεται κενά στη ροή και εξέλιξή της. Εφόσον έχασε τον χριστιανικό νοηματικό άξονά της, κατασκευάζει διαρκώς άλλα υποκατάστατα, άλλες ουτοπίες και ιδεολογίες. Ο χριστιανισμός, βέβαια, δεν ταυτίζεται με τον πολιτισμό, ο οποίος αποτελεί ιστορική δραστηριότητα του ανθρώπου και ασφαλώς δεν μπορεί να υποκαταστήσει τη βασιλεία του Θεού. Στα όρια του σύγχρονου κόσμου, ο πολιτισμός μοιάζει να έχει αυτονομηθεί και πλέον λειτουργεί ως νέα ειδωλολατρία. Η διαρκής πρόοδος του πολιτισμού και μάλιστα του τεχνολογικού αποβαίνει η μεγάλη αυταπάτη των επίγειων παραδείσων και των οραμάτων μαζικής ευζοίας.
Ο πολιτισμός όμως δεν έχει και δεν μπορεί να έχει μέσα του το τέλος, με την εσχατολογική σημασία του τέλους της ιστορίας. Γι' αυτό και διαρκώς εξαντικειμενώνεται και καθίσταται σύστημα αντιθέτων. Ο κόσμος κλείνεται στον εαυτό του και ίσως να μην ακούει πια τη φωνή του Χριστού. Αλλά η χριστιανοσύνη κλείνεται και αυτή στον εαυτό της και δεν αναλαμβάνει καμιά προφητική και ανανεωτική δράση στην ιστορία. Στο παρελθόν, η Μεσαιωνική Εκκλησία επιχείρησε να ταυτίσει το ορατό και θεσμικό σχήμα της με τη Βασιλεία του Θεού. Και αυτή η χριστιανική ουτοπία τέθηκε στο περιθώριο της ιστορίας. Το ορατό σχήμα της θεσμικής εκκλησίας παρέρχεται. Ο Ευδοκίμοφ είχε αυτή τη θεώρηση εξαιτίας του ραγδαίου αποχριστιανισμού της ρωσικής κοινωνίας ύστερα από την επιβολή της Οκτωβριανής Επανάστασης. Ωστόσο, τα λόγια του έχουν εξαιρετική σημασία και στις μέρες μας, καθώς φαίνεται ότι ερμηνεύουν προφητικά ακόμη και τις τρέχουσες εξελίξεις. Με τραγική αγωνία, ο Ρώσος θεολόγος αναρωτιόταν για την κραυγαλαία απουσία και απόσυρση της χριστιανικής μαρτυρίας από το δημόσιο χώρο και κυρίως από τον πολιτισμό. Σήμερα, έλεγε, ενώπιον του Μαρλό, του Σάρτρ, του Καμί, που είναι η αντίστοιχη χριστιανική φιλολογία, παρουσιάζουν τον άνθρωπο αχρίο και εκπεσμένο, αλλά είναι ο άνθρωπος που διαμορφώνεται από τις μάχες, τους βομβαρδισμούς, από τυραννικές επαναστάσεις, από την οδύνη. Ίσως οι άθεοι περιγράφουν με περισσότερη ακρίβεια το ανθρώπινο πρόσωπο και αντιμετωπίζουν με περισσότερη αγάπη αυτά που οι χριστιανοί ονομάζουν τέρατα. Ο Ευδοκίμοφ ασκεί θαραλέα κριτική και στον πολιτισμό που έδειχνε να εμπνεόταν από τον χριστιανισμό. Έτσι επικρίνει τον ακραίο ασκητισμό και τον μοναχισμό εκείνων που άφησε να παρισφρήσουν εντός του διαρχικά, γνωστικιστικά, μανιχαϊστικά και νεοπλατωνικά στοιχεία, εκλαμβάνοντας τη γυναίκα ως επικίνδυνη για την αγιότητα και σωτηρία των ανδρών. Η ασκητική αντίληψη της σωτηρίας συχνά εξελίφθη ως φυγή από τον κόσμο, του τέστην φυγή από τη γυναίκα. Πρόκειται για την αντίληψη της απολύτρωσης ως ελευθερίας από τον έρωτα, όπου η γυναίκα καθίσταται για τον άνδρα απλώς ένα καθαρά ερωτικό όν. Η γυναίκα ταυτίζεται με την ντροπή, με την αποβολή του λογικού, ενώ ο γάμος θεωρείται απλώς ως ανεκτή κατάσταση για την αποφυγή της πορνείας. Περαιτέρω, ο Ευδοκίμοφ εντοπίζει σαφείς επιδράσεις της άκρατης επιρροής του ανδρικού στοιχείου και της πατριαρχικής κοινωνίας στη διαμόρφωση του απόλυτου προορισμού, στη σχολαστική αντίληψη η οποία ενώ ευνοεί την παιδοποιία, ευνουχίζει την αγάπη και θεωρεί τη γυναίκα εκφύσεως κατώτερη από τον άνδρα, αλλά και στην άτεγκτη πουριτανική ηθική του Καλβίνου και στην προστακτική ηθική του Κάντ. Το Ισλάμ και ο Ιουδαϊσμός για τον Ευδοκίμοφ είναι εντυπωσιακά παραδείγματα θρησκευτικής ενσάρκωσης του ανδρικού πνεύματος. Αντίθετα, βλέπει έναν άλλον θεομητορικό χριστιανικό πολιτισμό, τόσο στο Βυζάντιο όσο και στη Ρωσία, όπου η μητρική και γυναική τρυφερότητα που προέρχεται από την τιμή προς τη Θεοτόκο και αποτυπώνεται στα αγιολογικά, πατερικά και λειτουργικά κείμενα ή στην εικονογραφία και τη λαϊκή ευσέβεια, να φανερώνει την απέραντη αγάπη και φιλανθρωπία του Θεού. Το βλέμμα της Παναγίας του Βλαντιμίρ, επισημαίνει ο Ευδοκίμοφ, μοιάζει με το βλέμμα του πατρός στην εικόνα της Αγίας Τριάδος του Ρουμπλιόφ. Ο χριστιανικός αυτός ανθρωπισμός εδράζεται στο γυναικείο αρχέτυπο της Θεοτόκου ως τέλεια ανθρώπινη θρησκευτική μορφή. Ο Ευδοκίμοφ θα επισημάνει ότι το μητρικό στοιχείο της προστασίας της ζωής με πρότυπο τη Θεοτόκο είναι θεμελιώδες έργο της πνευματικής πατρότητας των Στάρετς. Για τον εξόριστο Ρώσο θεολόγο, η πνευματική λύση του ρωσικού προβλήματος φαινόταν να ήταν στα χέρια των Στάρετς. Οι ονομαστοί Στάρετς της Όπτινα άνοιξαν επίσης το δρόμο στο γυναικείο μοναχισμό της Ρωσίας. Η βαθιά μυστική ευαισθησία έναντι της ζωής, με έντονα τα γυναικεία χαρακτηριστικά, εντοπίζονται και στη ρωσική λογοτεχνία του 19ου αιώνα. Στη λογοτεχνία του Ντοστογεύσκη, η γυναίκα, εμπεριέχοντας το γυναικείο στοιχείο της θυσίας, της μη αντίστασης στο κακό, της υπεράσπισης της ζωής, παρουσιάζει τον ανθρώπινο τύπο πληρέστερα από τον άνδρα. Πίσω από όλα αυτά, Ευδοκίμοφ, ο οποίος ως γνωστόν είχε κάνει διδακτορικό
στον Ντοστογεύσκη, διακρίνει τον θεομητορικό πολιτισμό που διαπότισε βαθιά τη ρωσική λαϊκή ευσέβεια και πίστη. Η Θεοτόκος αποτέλεσε τη θεολογική αρχή της ανθρώπινης φύσης. Μετά την επικράτηση του αθεϊστικού καθεστώτος και παρά την εκτεταμένη σοβιετική ανδροποίηση της γυναίκας, η πίστη στη Ρωσία διασώθηκε από την γυναικεία ρωσική ψυχή, η οποία εμπνέεται από την τρυφερότητα της Θεοτόκου. Έτσι πίστευε ότι θα δράσουν και οι γυναίκες στη Σοβιετική Ένωση, αντιστεκόμενες στον υλισμό και στα δαιμονικά στοιχεία της αποσύνθεσης του σύγχρονου πολιτισμού. Στο μεσαιωνικό κόσμο της Δύσης αναπτύχθηκε σταδιακά μια ολόκληρη θεωρία για το αιώνιο θήλυ, οι ρίζες της οποίας, όπως έδειξε ο Ντενί ντε Ρουσμό στο κλασικό έργο του «Ο Έρος και η Δύση», ανατρέχουν στην αίρεση των καθαρών και χάνονται στα δεδαλώδη διαρχικά συστήματα του μανιχαϊσμού και των αρχαίων γνωστικών. Στα χρόνια του υποτισμού, ο άνδρας με πολλή πανουργία ψάλει την ωραία κυρία, την υπερυψώνει και την ενθρονίζει ως απόλυτη σκλάβα του. Η γυναίκα απαντά με την ίδια πανουργία, αλυσοδένοντας τον άντρα στο θρόνο της. Η λατρεία αυτή του αιώνιου θήλεως αποτυπώνεται με έκδηλη λεπτότητα στην τοιχογραφία του Φραντσέσκο Κόσα, ο θρίαμβος της Αφροδίτης, όπου ο γονατιστός και αλυσοδεμένος υπότης λατρεύει ως θεά το αντικείμενο του πόθου του. Καθώς παρατηρεί ο Ευδοκίμοφ, η αιρετική διδασκαλία των καθαρών πηγαίνει ακόμα πιο μακριά και καταγγέλει το γάμο σαν διαβολικό έργο. Η ποίηση των τροβαδούρων υμνεί τον ιδεόπλαστο έρωτα, αλλά ασταθής όπως είναι στο ρομαντισμό της, διψασμένη και συνάμα πλατωνική και όχι πνευματοφόρος, είναι ανίκανη να κρατηθεί στις υψηλές κορυφές της αγνότητας. Γι' αυτό και αποτυγχάνει μπροστά στον εύκολο σαρκασμό των οπαδών της ακολασίας και υμνεί τον θάνατο. Ο Ντενί ντε Ρουσμό θα δείξει ότι από αυτόν τον ιδεόπλαστο έρωτα, ο οποίος θα καταλήξει στη συνέχεια να υμνεί και να συσχετίζει τον έρωτα με το θάνατο, θα περάσουμε στον δονζουανισμό και στην ακολασία, και έτσι σε αυτή την λογική και στον εμβληματικό μύθο του Τριστάνου και της Ιζόλδης θα γεννηθεί το ευρωπαϊκό μυθιστόρημα. Οι τροβαδούροι και οι ποιητές λατρεύουν τη γυναίκα ως θρησκεία. Πρόκειται για ένα είδος αγάπης τέλεια αποσπασμένο από την παραγωγή και το είδος, όπου στον κόσμο των υποτών ο ιδεόπλαστος αυτός έρωτας του άνδρα προς τη γυναίκα γίνεται θρησκεία. Μάλιστα, το ιδεώδες της γυναίκας υψώνεται και συγχέεται συχνά με την λατρεία της Παρθένου. Γίνεται το αιώνιο θήλυ στον Γκέτε και στο Δάντι. Από αυτήν την πλατωνίζουσα, γνωστικίζουσα, ιδεόπλαστη στάση έναντι της γυναίκας, φαίνεται ότι θα τραφεί το μυθιστόρημα του 19ου αιώνα και το ρεύμα του ρομαντισμού, αλλά και θα διαποτιστεί βαθύτατα ο δυτικός πολιτισμός, ένας έντονα πατριαρχικός πολιτισμός. Γι' αυτό και σε αυτόν τον πολιτισμό η νομική θέση της γυναίκας υπήρξε προβληματική και υποδεέστερη για αιώνες. Ωστόσο, με τη βιομηχανική επανάσταση θα εμφανιστούν νέοι οικονομικοί και κοινωνικοί παράγοντες που θα αλλάξουν τη θέση της γυναίκας, προετοιμάζοντας σταδιακά την είσοδό της στην ανδρική κοινωνία. Ωστόσο, συχνά η ανάγκη της ισότητας κάνει τη γυναίκα επιθετική, την τοποθετεί σε θέση ανταγωνισμού, λέει ο Ευδοκίμοφ, μέσα στην ανδρική κοινωνία, σύμφωνα με τα ανδρικά πρότυπα. Ήδη ο Νίτσε έβγαλε την προειδοποιητική κραυγή «Μην απογυμνώνετε τη γυναίκα από το μυστηριό της». Η αυτονομία υπερβαίνει το άλλο πρόσωπο. Ο ένας χρησιμοποιεί τον άλλο σαν αντικείμενο και καταλήγει στη μοναξιά και στην αλλοτρίωση. Θα αφήσω για τη δημοσίευση της εισήγησής μου στα πρακτικά τη θεολογική ανθρωπολογία που αναπτύσσει ο Ευδοκίμοφ και θα περάσω ευθύς αμέσως στη συσχέτιση μεταξύ της Εύας της βίβλου και της γυναίκας της ιστορίας. Ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο στην πληρότητά του με βάση το χριστολογικό αρχέτυπο. Ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης λέγει ότι το παν είναι ο άνθρωπος. Η διάκριση σε ανδρικό και γυναικείο στοιχείο είναι μεταγενέστερη και πάντως δεν θίγει το θείο αρχέτυπο.
Το πρωταρχικό αρχέτυπο, ο Χριστός, είναι η εικόνα του Θεού και Πατρός, η οποία αφορά το σύνολο της ανθρωπότητας. Η Εύα αποσπάται από τον Αδάμ. Αυτό σημαίνει για τον Ευδοκίμοφ ότι κάθε άνδρας έχει μέσα του τη γυναίκα. Πρόκειται για δύο αδιαχώριστες και συμπληρωματικές όψεις του ανθρώπου. Η γέννηση της Εύας είναι ο μεγάλος μύθος της ομοουσιότητας των συμπληρωματικών αρχών της ανθρώπινης ύπαρξης. Εν τέλει, το ανδρικό και το γυναικείο στοιχείο πηγάζουν από το θεμελιώδες μυστήριο που περιβάλλει το ανθρώπινο όν στην ολότητά του. Η διαφοροποίηση δεν είναι απλό ζήτημα φυσιολογίας ή ψυχολογίας, αλλά πνευματικής ζωής κατεξοχήν. Ο Χριστός σώζει τον κόσμο και η Παρθένος Μαρία εισάγει την τρυφερότητα της χάριτος μέσα στην απανθρωπία του κόσμου. Η Θεοτόκος παριστάνεται ως Γη Αγία. Διαμέσου της Παναγίας η γυναικεία πνευματικότητα φαίνεται σοφιανική και συνδεδεμένη οργανικά με το Άγιο Πνεύμα. Στον Ευδοκίμοφ αρχίζει να αναπτύσσεται μία πνευματολογία που διασυνδέει το Άγιο Πνεύμα με τη Θεοτόκο και την Εκκλησία, εκφράζοντας το γυναικείο αρχέτυπο. Η Θεοτόκος δεν είναι ένα όργανο ή απλός παράγοντας εργαλειακός της ενανθρωπίσεως. Είναι η Νέα Σιών, η Νέα Ιερουσαλήμ. Το θαύμα της Θεοτόκου βρίσκεται στην ελεύθερη συνεργία μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Ο Θεάνθρωπος επιτελεί το έργο της αναγεννήσεως και της σωτηρίας του γένους των ανθρώπων. Η Θεοτόκος δεν είναι η αποκάλυψη του αιώνιου θήλεως των ρομαντικών, αλλά του παρθενικού και συνάμα μητρικού στοιχείου της βιβλικής αποκάλυψης. Είναι η περιβεβλημένη τον ήλιο γυναίκα της Αποκαλύψεως που προσωποποιεί την Εκκλησία. Η Θεοτόκος κυοφορεί τον εσκατολογικό άνθρωπο που θα ενώσει τα διεστώτα στη Βασιλεία του Θεού. Το λειτουργήμα αυτό της γυναίκας αρχίζει με τον Ευαγγελισμό. Ανέρχεται και ριζώνει στο Σταυρό. Γι' αυτό ο Ευδοκίμοφ βλέπει το Άγιο Πνεύμα να συνδέεται με την Εύα ζωή και κατόπιν με τη Θεοτόκο. Αντίστοιχα θεωρεί ότι ο άνδρας είναι συνδεδεμένος με τον Χριστό αρχιερέα. Αλλά η Παναγία αποβαίνει το αρχέτυπο του γυναικείου βασιλικού ιερατεύματος. Η γυναίκα, υποστηρίζει, δεν μπορεί να γίνει ιέρια χωρίς να αυτοπροδοθεί. Διαμέσου της φύσεώς της καλείται να εκπληρώσει το βασίλειο ιεράτευμα σύμφωνα με τη χαρισματική της κατάσταση. Η γυναίκα λοιπόν που συνδέεται με το Άγιο Πνεύμα έχει ο δεσμός αυτός μια αξία, αλλά στην εσχατολογική προοπτική της αλληλοσυμπλήρωσης και της αμοιβαίας σχέσης μεταξύ άνδρα και γυναίκας. Το κατόρθωμα της δημιουργίας της νέας πραγματικότητας είναι η ενότητα του άνδρα και της γυναίκας στο σώμα του βασίλειου ιερατεύματος και στην προοπτική της βασιλείας. Το μυστήριο τούτο εικονίζει κατά Παύλο τη βασιλεία και η κατά πρόληψη παρουσία και μετοχή σε αυτήν δικαιώνει το γάμο. Η γυναίκα δεν είναι βοηθός απλώς, αλλά συμπλήρωμα, δηλαδή σύντροφος του άντρα. Η γυναίκα έχει τον δικό της τρόπο ζωής, τα δικά της ιδιαίτερα χαρίσματα, τον δικό της μυστηριακό τρόπο υπάρξεως, που είναι η μυστική σοφία και αθωότητα, πέρα από τις διάφορες ψυχολογικές και κοινωνικές κατασκευές. Η ανθρωπολογία, που δεν βλέπει στη γυναίκα ένα πνευματικό και μυστηριακό βάθος και μια αληθινή εσωτερικότητα, δεν αρνείται απλώς ένα συμβολικό ιδεαλισμό, όπως αυτός εκφράστηκε από τους ποιητές, αλλά καταφάσκει στο μεταφυσικό κενό, στον διαρκή μηδενισμό του νοήματος. Το αρχετυπικό στοιχείο της γυναίκας αποκαλύπτεται μόνο στο πνευματικό επίπεδο των χαρισμάτων της, ως πληρότητα ζωής από τις διάφορες όψεις και τα στερεότυπα της γυναίκας που έχει δημιουργήσει ο ανδρικός πολιτισμός. Κατά τον Ευδοκίμοφ, η γυναίκα προπαντός άλλου κατέχει το μητρικό αυτό χάρισμα να γεννά τον Χριστό στις ψυχές των ανθρώπων. Η χαλάρωση της πίστεως και της αγάπης στους έσχατους καιρούς σήμανε άμβλυνση της αγιότητας. Η γυναίκα κατά το πρότυπο της Παναγίας είναι πιο ικανή να προσεγγίσει την αγιότητα με τη δύναμη της ταπείνωσης και να εκδηλώσει την πιο φυσική λάμψη της χαρισματικής κατάστασης. Είναι το λειτουργήμα του Παρακλήτου, η χάρη της παρηγοριάς και της πίστεως που επιβάλλει το γυναικείο ως μητέρα, ώστε κάθε όν
κάθε όν να γίνεται δικό της παιδί. Ο Ευδοκίμοφ επαναλαμβάνει τη ρίση του Ντοστογεύσκη ότι η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο. Ωστόσο δεν πρόκειται για κάθε ομορφιά, αλλά για την ωραιότητα της Θεοτόκου, η οποία εκ πνεύματος Αγίου γεννά τον Χριστό. Εκείνη που έμπρακτα και εν σιωπή φανερώνει ότι η γνώση γίνεται αγάπη, όταν η ανθρώπινη αγάπη συναντά και καίγεται μέσα στη Θεία Αγάπη. Έτσι ερμηνεύει ο Ευδοκίμοφ την αναφορά του Ευαγγελιστή Λουκά στην Παναγία, η οποία διετήρει τα ρήματα της ζωής στην καρδιά της. Η Θεοτόκος προσευχομένη ολόκληρη είναι το μυστήριο της γέννησης και του προορισμού. Δεν πάβει να γεννά το λόγο. Σφραγισμένος με το Άγιο Πνεύμα, ο άνθρωπος υπερβαίνει με άπειρο τρόπο την κατάστασή του, την κτιστή κατάστασή του και εισέρχεται στη βασιλεία. Αλλά το ανδρικό και το γυναικείο είναι αυτονομικά στην πεπτωκία κατάσταση. Όταν ο άνδρας απομονώνει τη γυναίκα, απομονώνεται και ο ίδιος από τις διαυγείς πηγές της ζωής. Η ζωή είναι το ανδρικό και το γυναικείο στη συμπληρωματική σχέση τους. Ο Αδάμ και η Εύα αποκαθίστανται εν Χριστώ στη μορφή της αρχετυπικής ενότητας. Η πατερική σκέψη προσθέτει αυτή τη λεπτή αλλά τελική διακρύβωση. Η συζυγική ένωση είναι μια προφητική προεικόνηση του μέλλοντος αιώνος. Κατά τον Ευδοκίμοφ, όταν ο κόσμος παραμένει βαθιά ανδρικός, όταν το γυναικείο χάρισμα δεν διαδραματίζει κανένα ρόλο, γίνεται ολοένα και περισσότερο ένας κόσμος χωρίς Θεό, γιατί είναι χωρίς μητέρα και ο Θεός δεν μπορεί να γεννηθεί σε αυτόν. Η σχέση μεταξύ άνδρα και γυναίκας βεβηλώθηκε στην ερωτική άβυσσο. Η γυναίκα μπορεί να εμπνεύσει το πνεύμα της ολοκλήρωσης πέρα από την ανδρική εξαντικειμένωση, μπορεί να εξανθρωπίζει και να προσωποποιεί τον κόσμο, μπορεί να σώσει τον κόσμο, αν γίνει και χαριτωμένη ύπαρξη ακολουθώντας τη Θεοτόκο. Ο φαύλος κύκλος του δονζουανισμού φανερώνει μια πνευματική κατάσταση, η οποία έχασε κάθε ευαισθησία ενώπιον της αρχετυπικής γυναικείας αξίας της Μαρίας και Θεοτόκου. Ο κόσμος βαθιά ανδρικός παραγνωρίζει τις αιώνιες αρχές του, τη διαυγή πηγή της παρθενικής καθαρότητας και τον μητρικό κόλπο που δέχεται τον λόγο και τον γεννά για να κάνει τους ανθρώπους διακόνους του. Η σημερινή κρίση έχει ρίζες μακρινές και ανάγεται στην απώλεια του ζώντος περιεχομένου της γενικής ιεροσύνης, συνδεδεμένη στενότατα με την ευχαριστιακή συνείδηση του σώματος και με τη μυστηριακή του έκφραση. Η ευχαριστιακή συνείδηση και πνευματικότητα έγινε τελετουργική στηρότητα. Το ανδρικό στοιχείο κατέστρεψε την ισορροπία και εξέτρεψε τον άξονα της εκκλησιαστικής ζωής από τη ζωοποιό ενέργεια του Θεού. Οι ενορίες, λέει ο Ευδοκίμοφ, δεν αποτελούν πάντοτε εστίας φωτός, γιατί η γυναίκα έχασε σε αυτές την υπευθυνότητα που είναι να δημιουργήσει με τον άντρα τα ζωντανά κύτταρα του σώματος. Δεν γίνεται σε αυτές δεκτή, αλλά απλώς γίνεται το αντικείμενο που το μεταχειριζόμαστε. Η Θεοτόκος, κλείνοντας, ως αρχέτυπο της ανθρώπινης φύσης που λαμβάνει την υπόσχεση της σωτηρίας, η δεύτερη Εύα, αυτή που γεννά τον Υιό και χορηγεί τη ζωή στους ανθρώπους, είναι η θρησκευτική αρχή της ανθρώπινης φύσης. Ο κόσμος αρχίζει με τον Αδάμ άνθρωπο και τελειώνει με τη νέα Εύα Θεοτόκο. Η ανθρωπότητα είναι η νύμφη του αρνίου. Στην πηγή του όντως, στα μυστικά βάθη των γεγονότων που καθορίζουν τον σκοπό της ζωής, βρίσκεται το γυναικείο στοιχείο. Μαρία, Εύα, Μαρία, γυναίκα, περιβεβλημένη τον ήλιο. Η βίβλος, αλλά και η παράδοση της Εκκλησίας βλέπει στη γυναίκα το προορισμένο σημείο για τη συνάντηση μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε καθηγητά. Πολ Ευδοκίμοφ, θεολογία, ανθρωπολογία, φιλοσοφία, μια ποιητική προσέγγιση της γυναίκας, την οποία μας παρουσίασε ο κύριος Γιακάζογλου. Νομίζω ότι η εισήγηση μας άφησε μια όμορφη αίσθηση, μας άφησε και κρίσιμα ερωτήματα, αλλά και ελπίδες για μια πιο ουσιαστική συμμετοχή της γυναίκας στην Εκκλησία και στη σωτηρία του κόσμου.